Η ελληνική μυθολογία είναι γεμάτη από τις εντυπωσιακές περιπέτειες των ηρώων της, οι οποίοι έζησαν κάποιες καταστάσεις που είναι δύσκολο να τις κατανοήσει ο ανθρώπινος νους. Μπορεί άραγε κάποιος να πάει στον κάτω κόσμο, στη χώρα των νεκρών, και να γυρίσει πίσω χωρίς να τον καταπιεί το σκοτάδι του Άδη? Γιατί να επιχειρήσει κανείς ένα τόσο επικίνδυνο και σχεδόν αδύνατο εγχείρημα? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 4 πολύ γνωστούς αρχαίους Έλληνες που πήγαν στον κάτω κόσμο και κατάφεραν να γυρίσουν πίσω. Πριν ξεκινήσουμε, αν σας αρέσει το βίντεο που αφορούν την αρχαία Ελλάδα και θέλετε να στηρίξετε την προσπάθεια που κάνω εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Έτσι με βοηθάτε εντελώς δωρεάν να συνεχίσω να φτιάχνω βίντεο για εσάς. Θα ξεκινήσω αυτό το βίντεο κάνοντας αναφορά στην πιο γνωστή ίσως περίπτωση ζωντανού που κατέβηκε στον κάτω κόσμο, και μιλάμε φυσικά για το θρυλικό Οδυσσέα. Ο πολυμήχανος βασιλιάς της Ιθάκης βρισκόταν στο παλάτι της Κύρκης, της μάγισσας που θα του έδινε κάποιες οδηγίες για το πώς να γυρίσει στην πατρίδα του. Η Κύρκη συμβούλευσε τον Οδυσσέα να βρει το μάτι Τηρεσία, ο οποίος ήταν ο μόνος άνθρωπος που μπορούσε να τον βοηθήσει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Το μοναδικό πρόβλημα ήταν ότι ο Τηρεσίας ήταν νεκρός και έτσι ο Οδυσσέας έπρεπε να τον αναζητήσει στον κάτω κόσμο. Η είσοδος του κάτω κόσμου λέγεται ότι βρισκόταν στη χώρα των Κυμμερίων, σε μια γη στην οποία επικρατούσε συνεχώς σκοτάδι, χωρίς να μπορούν οι ακτίνες του ήλιου να τη φτάσουν. Εκεί ήταν που ο Οδυσσέας πραγματοποίησε την περίφημη Νέκεια, την τελετή επίκληση των νεκρών, για να καλέσει την ψυχή του Τηρεσία και να πάρει τις απαντήσεις που ήθελε. Όταν ο Οδυσσέας έκανε όλες τις απαραίτητες ενέργειες, το αίμα της θυσίας προσέγγισε αμέτρητες ψυχές νεκρών, οι οποίες πλησίαζαν τον Οδυσσέα βγάζοντας ανατριχιαστικούς ήχους που έκαναν τον ήρωα να παγώσει. Η Κύρκη όμως ήταν ξεκάθαρη. Είχε συμβουλεύσει τον Οδυσσέα να κρατήσει μακριά κάθε ψυχή έως ότου πλησιάσει ο Τηρεσίας, για να πιει από το αίμα της θυσίας και μετά να το απαντήσει σε ό,τι ήθελε. Έτσι και έγινε. Ο Οδυσσέας κρατούσε μακριά όλες τις ψυχές, αλλά ανάμεσα σε αυτές ήταν και η ψυχή του Ελπίνορα, ενός από τους συντρόφους του, ο οποίος είχε χάσει τη ζωή του στο νησί της Κύρκης, αλλά δεν τον είχαν θάψει. Ο Ελπίνορ ζήτησε από τον Οδυσσέα να το αποδώσει τις προβλεπόμενες τιμές και εκείνος συμφώνησε. Ακολούθως, το βασιλιά της Ιθάκης θα το βρει η ψυχή που αναζητούσε. Ο μάντης Τηρεσίας στεκόταν μπροστά του, αλλά αυτά τα οποία είχε να του πει θα πλήγωναν και άλλο την καρδιά του. Ο Τηρεσίας του είπε ότι αυτό που ζητούσε, δηλαδή να επιστρέψει στην πατρίδα του, ήταν πάρα πολύ δύσκολο, καθώς είχε εξοργήσει αυτόν που εξουσίαζε τις θάλασσες. Ο μάντης τα είπε αυτά γιατί ο Οδυσσέας είχε τυφλώσει έναν από τους γιους του Ποσειδώνα, τον Κύκλοπα Πολύφημο, στην προσπάθεια του ίδιου και των συντρόφων του να ξεφύγουν από τη σπηλιά του πριν εκείνος τους καταβροχθήσει. «Ωστόσο», συνέχισε ο μάντης, «ακόμα και αν περάσετε πολλά δεινά, θα μπορέσεις να επιστρέψεις στην Ιθάκη σου, αν εσύ και οι σύντροφοί σου σεβαστείτε τα βόδια του ήλιου και δεν τα φάτε όταν φτάσετε στο νησί του. Αν το τηρήσετε αυτό, θα φτάσετε στην πατρίδα σας σόι. Διαφορετικά θα χαθείτε και εσείς και το πλοίο σας. Αλλά ακόμα και αν εσύ ο ίδιος καταφέρεις να γλιτώσεις και φτάσεις στην Ιθάκη, τότε θα σε περιμένει ακόμα μία δοκιμασία». Ο Τηρεσίας μίλησε στον Οδυσσέα για τους μνηστήρες, οι οποίοι ήθελαν να κάνουν δική τους τη γυναίκα του την Πηνελόπη, αλλά φυσικά και το θρόνο του. Τα λόγια αυτά πλήγωσαν τον Οδυσσέα, ωστόσο είχε πάρει κάποιες απαντήσεις που θα τον βοηθούσαν να αντιμετωπίσει τις επόμενες δοκιμασίες. Ο Τηρεσίας όμως δεν είναι ο μοναδικός που συνάντησε ο Οδυσσέας στον κάτω κόσμο. Ο ήρωας συνάντησε επίσης τη μητέρα του, την Αντίκλεια, η οποία τον ρώτησε πώς κατάφερε να βρεθεί ζωντανός στο θολό σκοτάδι. Ο Οδυσσέας επίσης συνάντησε την Αλκμήνη, τη μητέρα του Ηρακλή, τη Λίδα, τη μητέρα της ωραίας Ελένης, και την Αριάδνη, την κόρη του βασιλιά Μήνο από την Κρήτη. Εκτός από αυτές, συνάντησε επίσης τον Αγαμέμνονα, ο οποίος του εξήγησε πώς βρέθηκε εκεί. Συνάντησε τον Έαντα, ο οποίος αρνήθηκε να του μιλήσει ακόμα και στον κάτω κόσμο, καθώς ήταν ακόμα θυμωμένος γιατί μετά το θάνατο του Αχιλλέα ο Οδυσσέας ήταν αυτός ο οποίος πήρε τα όπλα του. Φυσικά, ο Οδυσσέας συνάντησε και τον ίδιο τον Αχιλλέα, ο οποίος του είπε πως θα προτιμούσε να ήταν ζωντανός και να ήταν δούλος του πιο φτωχού αφέντη, παρά να είναι βασιλιάς των νεκρών μέσα στο απέραντο σκοτάδι.
Από εκεί και πέρα ο Οδυσσέας πέρασε πολλές περιπέτειες μέχρι να καταφέρει να φτάσει στην Ιθάκη, αλλά αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει για το συγκεκριμένο βίντεο είναι ότι κατάφερε να φύγει από τον κάτω κόσμο ζωντανός. Στη δεύτερη ιστορία μας θα μιλήσουμε για τον Ορφέα, ίσως το δημοφιλέστερο μουσικό της αρχαιότητας που δεν δίστασε να πάει ακόμα και μέχρι τον κάτω κόσμο για να σώσει την αγαπημένη του. Ο Ορφέας είχε ιδιαίτερη καταγωγή, καθώς ο πατέρας του ήταν ο Ίαγρος, ο οποίος ήταν βασιλιάς της Θράκης, και η μητέρα του ήταν η Καλλιόπη, μία από τις 9 μούσες. Σύμφωνα με την παράδοση, στον Ορφέα δόθηκε από πολύ νωρίς μία λύρα από τον ίδιο τον Απόλλωνα, ο οποίος και του δίδαξε να παίζει με τέτοιον τρόπο ώστε να μαγεύει όποιον τον ακούει. Σε αντίθεση ωστόσο με τους περισσότερους μουσικούς και ποιητές, ο Ορφέας λαχταρούσε πολύ την περιπέτεια, γι' αυτό και αποφάσισε να πάρει μέρος και στην αργοναυτική εκστρατεία που πραγματοποίησε ο Ιάσονας για να φέρει το χρυσόμαλο δέρας από την Κολχίδα στην Ιολκό. Αρχικά ο Ιάσονας δεν ενθουσιάστηκε με την ιδέα να είναι στο πλήρωμά του ο Ορφέας, επειδή δεν ήταν ούτε έμπειρος ναυτικός ούτε δυνατός πολεμιστής. Παρ' όλα αυτά τελικά πίστηκε να τον πάρει μαζί του. Πράγματι, η συμμετοχή του Ορφέα στην αργοναυτική εκστρατεία αποδείχθηκε καθοριστική. Η λύρα του επιδρούσε άκρως θετικά στη διάθεση των υπολείπων αργοναυτών καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού και αποτελούσε ευχάριστη συντροφιά. Δεν ήταν όμως μόνο αυτή η συμβολή της. Φτάνοντας στην Κολχίδα και αφού πέρασαν μια σειρά επικίνδυνων δοκιμασιών, οι αργοναύτες βρέθηκαν τελικά στο άλσος του Άρεως, όπου βρισκόταν το χρυσόμαλο δέρας πάνω σε ένα δέντρο, γύρω από το οποίο υπήρχε ένας άγρυπνος φρουρός, ένας φοβερός δράκος. Κατά μία εκδοχή του μύθου, η Μύδια, η πριγκίψα της Κολχίδας, είχε ερωτευτεί τον Ιάσονα και αποφάσισε να τον βοηθήσει. Έτσι με τα μάγια της κατάφερε να κοιμήσει το δράκο και ο Ιάσονας πήρε ανενόχλητος το χρυσόμαλο δέρας. Κατά μία άλλη εκδοχή όμως ήταν η λύρα του Ορφέα, η οποία αποκοίμησε το δράκο και έτσι ο Ιάσονας πήρε το χρυσόμαλο δέρας. Γυρίζοντας στην Ιολκό, οι αργοναύτες έπρεπε να περάσουν από ακόμα ένα επικίνδυνο μέρος, από εκεί που τραγουδούσαν οι σιρήνες. Αυτά τα πλάσματα είχαν την όψη ωραίων γυναικών και με το τραγούδι τους μάγευαν τους περαστικούς, οι οποίοι ήθελαν να φτάσουν κοντά τους και μόλις το έκαναν αυτό έβλεπαν το καράβι τους να γίνεται κομμάτια στα αιχμηρά βράχια. Έτσι, όταν οι άτυχοι ναυτικοί πάλευαν με τα κύματα, οι σιρήνες τους κατασπάραζαν. Οι αργοναύτες ωστόσο κατάφεραν να περάσουν αλόβητα από αυτό το πέρασμα, καθώς και πάλι ήταν η λύρα του Ορφέα, η οποία ακουγόταν πιο δυνατά και πιο γλυκά από το τραγούδι των σιρήνων και έτσι οι αργοναύτες έμειναν ανεπηρέαστοι. Μετά την επιτυχημένη αποστολή, ο Ορφέας γύρισε στα αλίβηθρα της Πιερίας, όπου ήταν και η γενέτειρά του, και συνέχισε να ασκεί τις τέχνες του. Εκεί, καθώς περπατούσε κάποτε σε κάποιο δάσος, γνώρισε την Ευρυδίκη, μια πολύ όμορφη νύμφη, και ερωτεύτηκαν αμέσως. Παντρεύτηκαν και έζησαν για λίγο καιρό ευτυχισμένοι. Μία μέρα όμως η Ευρυδίκη, ενώ προσπαθούσε να ξεφύγει από έναν άντρα ονόματι Αριστέως που προσπαθούσε να την αποπλανήσει, δαγκώθηκε από ένα φίδι και πέθανε. Κατά μία άλλη εκδοχή, η Ευρυδίκη, καθώς περπατούσε αμέριμνη στο δάσος, χωρίς να προσέχει τα βήματά της, δαγκώθηκε από ένα φίδι και πέθανε. Σε κάθε περίπτωση δηλαδή, ο θάνατός της αποδίδεται σε δάγκωμα φιδιού. Όταν τη βρήκε ο Ορφέας, τίποτα δεν μπορούσε να απαλύνει τον πόνο που είχε στην καρδιά του. Είχε χάσει την αγαπημένη του και δεν ήξερε πώς να αντιμετωπίσει αυτόν τον πόνο. Ο πόνος της απώλειας οδήγησε τον Ορφέα εκεί που ελάχιστοι τόλμησαν να πάνε. Ο Ορφέας αποφάσισε να πάει στον κάτω κόσμο, στο βασίλειο των νεκρών, όντας ζωντανός, για να φέρει πίσω την αγαπημένη του. Πριν φτάσει όμως μπροστά στον Άδη, ο Ορφέας έπρεπε να περάσει από το ποτάμι της Στυγός. Το λυπημένο τραγούδι της λύρας του έκανε ακόμη και το Χάροντα να υποκύψει στην επιθυμία του και να τον περάσει ζωντανό στην αντίπερα όχθη. Ακολούθως, φτάνοντας στην είσοδο του κάτω κόσμου, η λύρα του Ορφέα κατόρθωσε να ηρεμήσει ακόμα και τον φοβερό Κέρβερο και έτσι ο Ορφέας μπήκε μέσα. Ξεπερνώντας λοιπόν κάθε εμπόδιο, ο Ορφέας βρίσκεται πλέον μπροστά στον Άδη και τη γυναίκα του την Περσεφόνη. Στην αρχή ο Άδης φαινόταν αμετάπιστος, ο Ορφέας όμως βρήκε υποστηρικτή στο πρόσωπο της Περσεφόνης και έτσι και οι δύο έπεισαν τελικά τον Άδη να δώσει μία ευκαιρία στον Ορφέα. Ο Άδης του είπε πως μπορούσε να πάρει μαζί του την Ευρυδίκη, υπό έναν και μόνο όρο. Ο Ορφέας θα περπατούσε μπροστά οδηγώντας το δρόμο και η Ευρυδίκη πίσω του. Μέχρι να έβγαιναν για τα καλά έξω από τον κάτω κόσμο, ο Ορφέας δεν θα έπρεπε να γυρίσει να την κοιτάξει ούτε για μια στιγμή.
Κατά τη γνώμη μου, φαινομενικά εύκολη αποστολή αν αναλογιστούμε αυτά τα οποία είχε περάσει ο Ορφέας για να φτάσει μέχρι αυτό το σημείο. Έτσι λοιπόν ο Ορφέας παίρνει το δρόμο της επιστροφής με την Ευρυδίκη να τον ακολουθεί. Πορευόντουσαν για αρκετή ώρα, μέσα στις σκιές, ανάμεσα στους νεκρούς. Κάποια στιγμή άρχισε από μακριά να φαίνεται ένα φως. Ήταν το φως της εξόδου και ο Ορφέας ήξερε πλέον ότι ήταν πολύ κοντά στο να βρεθεί και πάλι μαζί με την αγαπημένη του. Κάποια στιγμή όμως, μέσα στην απόλυτη σιωπή, ίσως από υπερβολική ανησυχία αν όντως η Ευρυδίκη τον ακολουθούσε ή από την υπερβολική του χαρά, ενστικτωδώς ο Ορφέας γυρίζει και κοιτάζει την Ευρυδίκη. Μόνο μιας εκείνη χάνεται πίσω στις σκιές και ο πόνος του Ορφέα αυτή τη φορά είναι ακόμα μεγαλύτερος. Γυρίζει πίσω, εκλιπαρεί τον Άδη, τον εκλιπαρεί για ακόμα μία ευκαιρία. Δεν θα του δοθεί όμως. Έτσι ο Ορφέας παίρνει για δεύτερη φορά το δρόμο της επιστροφής, αυτή τη φορά όμως ολομόναχος και πάρα πολύ στεναχωρημένος. Ο Ορφέας θα περάσει το υπόλοιπο της ζωής του μέσα στη θλίψη και τη μοναξιά μέχρι και το τραγικό του τέλος. Ο Ορφέας δεν μπόρεσε να αγαπήσει ξανά άλλη γυναίκα, όμως οι Μενάδες, οι πονηρές ακόλουθοι του Διονύσου, ήθελαν ο Ορφέας να συμμετάσχει στις άσεμνες τελετές τους και να γλεντήσει μαζί τους. Ο Ορφέας δεν δέχτηκε και εκείνες, κυριευμένες από μανία, τον διαμέλησαν. Τα κομμάτια του Ορφέα τα μάζεψαν οι μούσες και τα έθαψαν στους πρόποδες του Ολύμπου. Η λύρα του Ορφέα μεταφέρθηκε στον ουρανό και δημιουργήθηκε ο αστερισμός της λύρας. Όσο για τις Μενάδες δεν μπορούσαν να μείνουν ατιμόρυτες για αυτό το οποίο είχαν διαπράξει. Ρίζωσαν για πάντα στο χώμα καθώς μετατράπηκαν σε βελανιδιές για να μείνουν έτσι ακίνητες και αμίλητες για την αιωνιότητα. Η ιστορία του Ορφέα και της Ευρυδίκης είναι μία από τις δημοφιλέστερες ιστορίες αγάπης σε όλη την αρχαιότητα, παρότι δεν είχε καλό τέλος. Προχωρώντας στην τρίτη ιστορία θα πρέπει να αναρωτηθούμε το εξής. Ποια είναι άραγε η μεγαλύτερη πράξη αγάπης και αυταπάρνησης που μπορεί να κάνει κανείς? Βάζει κάποιος τόσο εύκολα, χωρίς κανένα δισταγμό, ένα αγαπημένο του πρόσωπο πάνω από τον εαυτό του? Στο βασίλειο των Φερών της Θεσσαλίας βασιλεύει ο Άδμητος, ένας άντρας ο οποίος νοιαζόταν ιδιαίτερα για τους υπηκόους του και εκείνοι με τη σειρά τους τον σέβονταν και τον αγαπούσαν. Μία νύχτα έφτασε στο παλάτι του βασιλιά ένας ταλαιπωρημένος άντρας ζητώντας φαγητό. Ο Άδμητος, σεβόμενος τους κανόνες της φιλοξενίας, καλοδέχτηκε τον ξένο και του προσέφερε φαγητό αλλά και καθαρά ρούχα. Ο ξένος, χωρίς να αποκαλύψει στον Άδμητο ποιος πραγματικά ήταν, του ζήτησε αν μπορούσε να τον πάρει στην υπηρεσία του ως δούλο και εκείνος δέχτηκε, ορίζοντάς τον βοσκό στα κοπάδια του. Ο ξένος δούλεψε για τον Άδμητο έναν ολόκληρο χρόνο, ώσπου μία μέρα του αποκάλυψε ότι ήταν ο Απόλλων, ένας από τους Ολύμπιους δηλαδή. Ο Άδμητος εξεπλάγει στο άκουσμα αυτής της είδησης, αλλά υπήρχε λόγος που ο Απόλλων είχε γίνει δούλος ενός άρχοντα για έναν ολόκληρο χρόνο. Αυτό γιατί ο Δίας είχε ρίξει ένα κεραυνό στο γιο του Απόλλωνα τον Ασκληπιό, επειδή εκείνος έφερνε πίσω στη ζωή όσους πέθαναν. Για να εκδικηθεί το θάνατο του Ασκληπιού, ο Απόλλων θανάτωσε τους Κύκλοπες και έτσι ο Δίας τον τιμώρησε ρίχνοντάς τον από τον Όλυμπο και θέτοντάς του ως όρο να υπηρετήσει έναν άρχοντα για ένα χρόνο για να μπορέσει να ξανακερδίσει τη θέση του ανάμεσα στους Ολύμπιους. Αφού λοιπόν εξήγησε αυτά, ο Απόλλων υποσχέθηκε στον Άδμητο ότι θα τον βοηθούσε αν ποτέ χρειαζόταν βοήθεια για να ξεπληρώσει αυτή τη χάρη. Το γεγονός το οποίο θα οδηγούσε στην εκπλήρωση αυτής της υπόσχεσης ήταν το εξής. Ο Άδμητος ερωτεύτηκε την όμορφη πριγκίπισσα της Ιολκού, η πριγκίπισσα αυτή όμως πολιορκήτο και από άλλους και σαν να μην έφτανε αυτό, ο πατέρας της δεν ήθελε με τίποτα να την κάνει ο Άδμητος γυναίκα του και γι' αυτό του είπε ότι θα άλλαζε γνώμη μόνο αν ο Άδμητος πήγαινε στην Ιολκό πάνω σε ένα άρμα το οποίο θα έσερναν ένα λιοντάρι και ένας αγριόχειρος. Δύσκολη δοκιμασία για τον Άδμητο, ο οποίος ήταν πάρα πολύ απογοητευμένος, αλλά προτού χαθεί κάθε ελπίδα, θυμήθηκε την υπόσχεση που του είχε δώσει ο Απόλλων. Έτσι ο Άδμητος επικαλέστηκε τον Απόλλωνα και ζήτησε τη βοήθειά του και εκείνος για να ξεπληρώσει τη χάρη του παρελθόντος υπέταξε ένα λιοντάρι και έναν αγριόχειρο, τα έζεψε σε ένα ολόχρυσο και εντυπωσιακό άρμα το οποίο οδήγησε ο Άδμητος στην Ιολκό και έτσι ο πατέρας της όμορφης πριγκίπισσας δεν είχε άλλη επιλογή από το να του επιτρέψει να την παντρευτεί.
Στο γάμο έδωσε το παρόν και ο Απόλλων, κάνοντας μάλιστα στον Άδμητο ένα ασυνήθιστο δώρο. Του είπε πως όταν κάποια στιγμή θα έφτανε το τέλος της ζωής του, θα μπορούσε να παραμείνει στη ζωή αν κάποιος άλλος ήταν πρόθυμος να πάρει τη θέση του στον κάτω κόσμο. Σχετικά με αυτό το δώρο, ο Απόλλων ισχυρίστηκε ότι είχε έρθει σε συμφωνία με τις μοίρες, οι οποίες ήταν υπεύθυνες για το πεπρωμένο των ανθρώπων. Μετά το γάμο, ο Άδμητος και οι άλκιστες έζησαν ευτυχισμένοι για πολλά χρόνια, έως ότου κάποτε ο Άδμητος αρρώστησε βαριά και ήταν πλέον θέμα χρόνου να πεθάνει. Στο σημείο που είχαν φτάσει τα πράγματα, διαδόθηκε η δυνατότητα της χρησιμοποίησης του δώρου του Απόλλωνα, όμως κανένας δεν ήταν διαθέσιμος να δώσει τη ζωή του για να σωθεί ο Άδμητος. Τότε η άλκιστης ήταν αυτή η οποία πήρε τη γενναία απόφαση να πάει εκείνη στον κάτω κόσμο για να σώσει το σύζυγό της. Με αυτόν τον τρόπο η άλκιστης απέδειξε περίτρανα πόσο πολύ αγαπούσε τον Άδμητο, ο οποίος ναι μεν έζησε, αλλά ήταν απαρηγόρητος για την απώλεια της γυναίκας του. Ο μύθος όμως δεν τελειώνει εδώ, γιατί η άλκιστης θα επιστρέψει από τον κάτω κόσμο σύμφωνα με τις δύο ακόλουθες εκδοχές. Κατά την πρώτη εκδοχή, ο θάνατος οδήγησε την άλκιστη στον κάτω κόσμο και την παρουσίασε στην Περσεφόνη, τη γυναίκα του Άδη. Όταν η Περσεφόνη έμαθε για ποιο λόγο πήγε η άλκιστης εκεί, συγκινήθηκε τόσο πολύ που διέταξε το θάνατο να την οδηγήσει πάλι στον κόσμο των ζωντανών και έτσι ενώθηκε ξανά με τον αγαπημένο της Άδμητο. Η δεύτερη εκδοχή ωστόσο είναι λίγο πιο περίπλοκη και έχει ως πρωταγωνιστή το θρυλικό Ηρακλή. Ενώ λοιπόν ο Άδμητος πενθούσε για τη γυναίκα του, στο παλάτι του βασιλιά των Φερών βρέθηκε ο Ηρακλής, ο οποίος μόλις έμαθε το λόγο που ο φίλος του ήταν τόσο στεναχωρημένος, πήρε την απόφαση να κατέβει ζωντανός στον κάτω κόσμο για να φέρει πίσω τη γυναίκα του. Ο Ηρακλής λοιπόν κατεβαίνει στον κόσμο των νεκρών και προλαβαίνει το θάνατο και την άλκιστη. Ο Ηρακλής έδωσε μάχη σώμα με το θάνατο για να πάρει τη γυναίκα του φίλου του πίσω. Νικητής σε αυτή την πάλη αναδείχθηκε ο Ηρακλής και έτσι οδήγησε την άλκιστη πίσω στον κόσμο των ζωντανών. Ο Ηρακλής φέρνει την άλκιστη μπροστά στον Άδμητο, ο οποίος δεν την αναγνωρίζει επειδή το πρόσωπό της είναι καλυμμένο. Ο Ηρακλής όμως τον παροτρύνει να σηκώσει το πέπλο και να δει ποια ήταν αυτή η γυναίκα. Ο Άδμητος, έκπληκτος αλλά ταυτόχρονα πάρα πολύ χαρούμενος, συνειδητοποιεί ότι η γυναίκα του έχει επιστρέψει κοντά του και από εκεί και πέρα έζησαν χαρούμενοι μαζί έως ότου ήρθε η ώρα να φύγουν και οι δύο από αυτή τη ζωή. Στην τέταρτη ιστορία θα δούμε πως ένας άνθρωπος, ένας βασιλιάς, κατάφερε όχι μόνο να ξεγελάσει το θάνατο, ο οποίος ήθελε να τον πάει στο βασίλειο των νεκρών, αλλά κατάφερε ακόμη και να τον αλυσοδέσει. Ο άνθρωπος αυτός ήταν ο Σύσυφος, ο ιδρυτής και βασιλιάς της Εφήρας, το οποίο είναι το πρώτο όνομα της αρχαίας Κορίνθου. Κάποτε λοιπόν σε εκείνη την περιοχή βρέθηκε ο Δίας, ο οποίος γοητευμένος από την ομορφιά μιας κοπέλας της Αίγινας, την είχε πάει εκεί με σκοπό να την αποπλανήσει. Το περιστατικό αυτό υπέπεσε στην αντίληψη του βασιλιά της Κορίνθου και έτσι ο Δίας ζήτησε από το Σύσυφο να μην πει τίποτα σε κανέναν και εκείνος συμφώνησε. Όμως ο πατέρας της Αίγινας, ο Ασοπός, έχοντας χάσει την κόρη του, έψαχνε παντού να τη βρει και η αναζήτησή του τον έφερε στην Κόρινθο, όπου και ρώτησε το Σύσυφο αν ήξερε πού βρισκόταν η κόρη του και ποιος ήταν υπεύθυνος για την εξαφάνισή της. Σε αυτό το σημείο, όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι μιλάμε για μυθολογία, οπότε η Αίγινα είναι η προσωποποίηση του ομώνυμου νησιού και ο Ασοπός η προσωποποίηση του ομώνυμου ποταμού. Με βάση αυτά τα δεδομένα και το γεγονός ότι εκείνη την εποχή στην Κόρινθο επικρατούσε μεγάλη ξηρασία, ο Σύσυφος σκέφτηκε ότι αν βοηθούσε τον πατέρα της Αίγινας τον Ασοπό, εκείνος με τη σειρά του ίσως έδινε τη λύση στο πρόβλημα της ξηρασίας με την ιδιότητά του ως ποταμός. Έτσι λοιπόν ο Σύσυφος μπορούμε να πούμε ότι έδωσε στεγνά το Δία και καλά έκανε κατά τη γνώμη μου, αφενός γιατί τέτοιες πράξεις δεν πρέπει να μένουν κρυφές και ατιμόρυτες και αφετέρου ο Σύσυφος νοιάστηκε για τη ζωή των υπηκόων του, οι οποίοι χωρίς νερό θα ήταν αναγκασμένοι να φύγουν από την πόλη ή να περιμένουν να τους συμβεί αυτό που συμβαίνει σε κάθε άνθρωπο ο οποίος στερείται το νερό για πολλές ημέρες. Ο Δίας βέβαια δεν το είδε καθόλου έτσι και αποφάσισε να τιμωρήσει το Σύσυφο με το χειρότερο τρόπο, αφαιρώντας του δηλαδή την ίδια του τη ζωή. Για να το κάνει αυτό,
ο Δίας έστειλε το θάνατο να αλυσοδέσει την ψυχή του βασιλιά της Κορίνθου και να την πάει στον κάτω κόσμο. Ο Σύσυφος όμως κατάφερε με κάποιο τρόπο να αλυσοδέσει το θάνατο με τις ίδιες του τις αλυσίδες και έτσι γλίτωσε. Παρ' όλα αυτά, με το θάνατο αλυσοδεμένο και ανήμπορο να κάνει το οτιδήποτε, όχι μόνο ο Σύσυφος αλλά κανένας άλλος άνθρωπος δεν μπορούσε να πάει στον κάτω κόσμο. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα τη δυσαρέσκεια πολλών. Ο Δίας δεν κατάφερε να τιμωρήσει το Σύσυφο, ο Άρης δεν έβλεπε πια στρατιώτες να πέφτουν στο πεδίο της μάχης και ο Άδης δεν είχε πλέον καινούργιες ψυχές στο βασίλειό του και γι' αυτό έπρεπε κάτι να κάνουν. Ο Δίας λοιπόν μαζί με τον Άρη ελευθέρωσαν το θάνατο από τα δεσμά του και αυτή τη φορά ο Σύσυφος δεν την έβγαλε καθαρή και πήγε στο βασίλειο των νεκρών. Ωστόσο ο Σύσυφος, ο οποίος πρέπει να πούμε ότι ήταν ο παππούς του θρυλικού ήρωα Βελερεφόντη, ο άνθρωπος που μέχρι και ο Σωκράτης παραδέχτηκε ότι ήθελε να συναντήσει όταν θα έφτανε η δική του ώρα να πάει στον κάτω κόσμο, είχε προβλέψει ακόμα και για αυτό το ενδεχόμενο. Ξέροντας λοιπόν ότι δεν μπορούσε να γλιτώσει, ο Σύσυφος είχε ζητήσει σκόπιμα από τη γυναίκα του τη Μερόπη να μην του αποδώσει τις προβλεπόμενες τιμές που αντιστοιχούσαν σε ένα νεκρό και θα δούμε αμέσως το γιατί. Βρισκόμενος λοιπόν στον κάτω κόσμο, ο Σύσυφος παρουσιάζεται μπροστά στον Άδη και τη γυναίκα του την Περσεφόνη και τους εξηγεί ότι δεν είχε ταφεί όπως έπρεπε και ότι θα έπρεπε να γυρίσει για λίγες μέρες στον κόσμο των ζωντανών για να διευθετήσει αυτό το θέμα. Ο Άδης και η Περσεφόνη συμφωνούν και του παραχωρούν την άδεια να φύγει από τον κάτω κόσμο. Έχοντας λοιπόν το ελεύθερο, ο Σύσυφος καταφέρνει να αποδράσει στην ουσία από το βασίλειο των νεκρών με τη σύμφωνη γνώμη του Άδη. Αυτό το οποίο όμως δεν υπολόγισαν ούτε ο Άδης ούτε η Περσεφόνη αλλά ούτε και κανένας άλλος ήταν ότι ο Σύσυφος δεν θα κρατούσε τη συμφωνία και δεν θα επέστρεφε ποτέ στο βασίλειο των νεκρών. Ανταυτού ο Σύσυφος έζησε για πολλά χρόνια ακόμη, ώσπου σε μεγάλη ηλικία πλέον τον βρήκε για ακόμα μία φορά ο θάνατος και ξαναπήγε στον Άδη. Ακόμα κι έτσι όμως ο Σύσυφος δεν ήταν κάποιος που θα μπορούσαν να υποτιμήσουν και να τον αφήσουν ανεξέλεγκτο να περιφέρεται στον κάτω κόσμο. Έτσι λοιπόν, με προτροπή του Δία, οι τρεις κριτές του κάτω κόσμου, οι οποίοι ήταν και απόγονοι του Δία, το επέβαλαν μια τιμωρία η οποία θα τον κρατούσε για πάντα απασχολημένο, αποκλείοντας κάθε πιθανότητα δεύτερης απόδρασης. Αυτοί οι τρεις κριτές ήταν ο Ραδάμανθης, ο Μίνωας και ο Αιακός, ο οποίος μάλιστα ήταν απόγονος του Δία και της Αίγινας που ανέφερα στην αρχή. Η ποινή λοιπόν που επέβαλαν αυτοί οι τρεις κριτές στον Σύσυφο ήταν να μεταφέρει ένα μεγάλο βράχο στην κορυφή ενός βουνού, μόνο που αυτός ο βράχος κάθε φορά που έφτανε στην κορυφή θα κατρακυλούσε πάλι πίσω. Έτσι ο Σύσυφος ήταν αναγκασμένος να επαναλαμβάνει την ίδια διαδικασία αιώνια. Ο Σύσυφος θα πραγματοποιούσε αυτή την ανώφελη προσπάθεια για πάντα και μόνο η λύρα του Ορφέα, ο οποίος είχε κατέβει στον κάτω κόσμο για να πάρει τη γυναίκα του την Ευρυδίκη πίσω στον κόσμο των ζωντανών, τον έκανε να σταματήσει για λίγο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.